Καλησπέρα σε όλες τις ιδιαίτερες και ξεχωριστές πτυχές εκεί έξω. Ονομάζομαι Χάτι. Για όσους δεν το έπιασαν με την πρώτη, ναι, είπα ότι λέγομαι Χάτι. Ο τίτλος του καναλιού, από ό,τι θα είδατε, είναι «Γυναίκες». Δεν είναι πολύ πρωτότυπος ή ξεχωριστός, αλλά οι πρωταγωνίστριες του θα είναι δυναμικές, ξεχωριστές, πρωτοποριακές. Γυναίκες που άφησαν ιστορία και με το παράδειγμά τους εμπνέουν εκατομμύρια κόσμο. Εκείνες ήταν μπροστά από την εποχή τους και πάλεψαν για τα όνειρά τους. Έθεσαν γερές βάσεις για εμάς σήμερα για να μπορούμε να ονειρευόμαστε και να ζούμε πιο ελεύθερες και πιο ανεξάρτητες από ποτέ. Ελπίζω σε αυτό το μοναδικό ταξίδι να με συνοδεύσετε όσο περισσότεροι γίνεται και να μοιραστούμε τον πολύτιμο χρόνο σας μέσα από μικρά αποσπάσματα ιστορίας. Σε αυτό το πρώτο επεισόδιο θα μιλήσουμε για την Jane Austen, η οποία είναι μία από τις πιο πολυδιαβασμένες μυθιστοριογράφους της αγγλικής λογοτεχνίας και έχει καταφέρει να δημιουργήσει έναν θρύλο που την συνοδεύει εδώ και 2 αιώνες περίπου. Και έγραψε μόλις 6 βιβλία. Φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι την γνωρίζετε, είτε μέσα από τα βιβλία της, είτε από ταινίες και σειρές που έχουν παιχτεί στην μικρή και μεγάλη οθόνη ανά τα χρόνια. Θέλω να πω για άλλη μια φορά ότι είναι μεγάλη μου τιμή που μου δίνει τη δυνατότητα να μιλήσω για αυτήν σήμερα. Η Jane Austen ήταν και είναι, γιατί ζει μέσα από το έργο της, μια δυναμική, έξυπνη, πρωτοποριακή και σημαντική προσωπικότητα που με τη στάση ζωής της άλλαξε τα δεδομένα για τις μετέπειτα γυναίκες συγγραφείς της εποχής της και όχι μόνο. Αποφασισμένη να πραγματοποιήσει τον στόχο της, τόλμησε να ζήσει μέσα από την πένα της και ας πήγαινε κόντρα στα πρέπει. Μέσα από τα βιβλία της κατάφερε να φέρει στο στόχαστρο σημαντικά ζητήματα της τότε κοινωνίας, όπως ήταν η πενιχρή εκπαίδευση των γυναικών, είτε αυτές άνοικαν στα κατώτερα στρώματα, είτε στην μεσαία τάξη και τους ευγενείς. Με την καυστική της εξωτερική της προσωπικότητα, κατέκρινε τη Βρετανική κοινωνία, η οποία ανάγκαζε τις γυναίκες να παντρεύονται για να έχουν οικονομική εξασφάλιση, εφόσον δεν τους επιτρεπόταν να εργάζονται και να έχουν δική τους περιουσία. Τα βιβλία της δεν είναι μόνο ρομαντικά μυθιστορήματα, αλλά μια κοντινή ματιά σε μια ολόκληρη εποχή. Η Jane, θα μου επιτρέψετε να αναφέρομαι σε αυτήν με το μικρό της όνομα, όχι από έλλειψη σεβασμού, αλλά επειδή νιώθω ότι ο τρόπος σκέψης της είναι πολύ κοντά στον δικό μου και έχω την εντύπωση ότι αν ζούσε σήμερα θα ήμασταν πολύ καλές φίλες και ως τέτοια θέλω να την αντιμετωπίσω σε αυτό το επεισόδιο. Για να μην χρονοτριβούμε, ας ξεκινήσουμε το νοερό μας ταξίδι στον 18ο αιώνα και ας γνωρίσουμε από κοντά την Jane, πρώτα ως άνθρωπο και ύστερα ως συγγραφέα. Είμαι σίγουρη ότι όσοι έχετε διαβάσει τις ιστορίες της θα αναρωτιέστε ποια ήταν πραγματικά η Jane, πόσο κοντά ήταν οι συνθήκες, τα προβλήματα που περιέγραφε στα βιβλία της στην δική της ζωή. Βρήκε τελικά την αγάπη όπως εκείνη την παρουσίασε στα έργα της. Ας ξεκινήσουμε. Λέγοντας πως η Jane γεννήθηκε στις 16 Δεκεμβρίου του 1775 σε ένα μικρό και ήσυχο χωριό, στο Στίβεντον του Hampshire. Από όπου και φαίνεται ότι εμπνεύστηκε τα φανταστικά και καταπράσινα τοπία, τα οποία μας ταξιδεύει στα μυθιστορήματά της. Οι γονείς της ήταν ο George Austen, κληρικός και διδάκτορ της Οξφόρδης, και η Κασάντρα Λι, η οποία καταγόταν από αριστοκρατική οικογένεια βαρώνων. Η Jane ήταν το 7ο από 8 παιδιά. Κατά σειρά γεννήσεως, τα αδέρφια της ήταν ο James, ο George, ο Edward, ο Henry, ο Francis και ο Charles. Επίσης, είχε και μια αδερφή, την Κασάνδρα, με την οποία ήταν αχώριστες. Εκτός από την Κασάνδρα, στη συνέχεια η Jane αναπτύσσει πολύ στενό δεσμό και με τον Henry, ο οποίος θα αναλάβει τον ρόλο του λογοτεχνικού της πράκτορα στα τελευταία στάδια της συγγραφικής της πορείας. Η οικογένειά της άνοικε στη μεσαία τάξη. Λέγεται ότι η οικονομική τους κατάσταση θα μπορούσε να ήταν καλύτερη, αλλά ο πατέρας της δεν έκανε πολύ καλή διαχείριση των οικονομικών της οικογένειας. Έπαιρνε δάνεια για να ξεχρεώσει ήδη υπάρχοντα. Ίσως αυτός να ήταν και ο λόγος που ο George παρέδιδε κατοίκον μαθήματα σε αγόρια της περιοχής. Κάτι που επίσης είναι σημαντικό να αναφερθεί είναι ότι δεν ήταν μόνο η Jane η οποία είχε μια κλίση προς την συγγραφή. Η μητέρα της, για παράδειγμα, έγραφε παιχνιδιάρικους στίχους,
γρίφους και παροδίες. Ενώ τα μεγαλύτερα αδέρφια της, James και Henry, ίδρυσαν από κοινού και έγραψαν σε μεγάλο βαθμό μια χιουμοριστική εβδομαδιαία εφημερίδα, The Loiterer, ενώ ήταν φοιτητές στο κολέγιο St. John's της Οξφόρδης. Ο James Austen έγραψε επίσης ποίηση και κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1780 επινόησε νέους προλόγους και επιλόγους για τα έργα που ανέβαζαν σε ερασιτεχνικά, οικογενειακά, θεατρικά. Και είμαστε βέβαιοι ότι ήταν εκείνοι που επηρέασαν τις εφηβικές συνθέσεις της Jane. Το ευτύχημα γενικά στη ζωή της ήταν ότι οι γονείς της ενθάρρυναν τον ανοιχτό διάλογο, την κριτική σκέψη και τις πνευματικές αναζητήσεις. Κάτι που όθησε την Jane να μελετάει από παιδί τα πάντα και ιδιαίτερα τα έργα του Henry Fielding, του Lawrence Sterne, του Samuel Richardson και του Walter Scott. Όσον αφορά την εκπαίδευσή της, θα λέγαμε ότι μάλλον ήταν πενιχρή, καθώς δεν φοιτησε για μεγάλο χρονικό διάστημα σε κάποιο σχολείο. Όταν ήταν 9 με 10 χρονών, περίπου, το 1785 δηλαδή, στάλθηκαν μαζί με την Κασάνδρα στην Οξφόρδη. Δυστυχώς όμως ξέσπασε επιδημία τύφου και τα κορίτσια αρρώστησαν και επέστρεψαν στο σπίτι τους. Μετέπειτα φοιτήσαν για μια χρονική περίοδο στο Abbey House Reading, ένα επαρχιακό οικοτροφείο στο οποίο φοιτούσαν κόρες κληρικών και ευγενών. Εκεί διδάχτηκαν μουσική, χορό, λίγο κέντημα, λίγο θέατρο, γαλλικά και ιταλικά. Τα στοιχειώδη δηλαδή για ανήπαντρα κορίτσια της τάξης τους. Σχολείο της Jane, κατά κύριο λόγο, όπως είπαμε και πιο πάνω, υπήρξε η πλούσια βιβλιοθήκη του λόγιου πατέρα της. Διάβαζε και έγραφε σημειώσεις στα τετράδια της. Αυτό αγαπούσε να κάνει. Και σε ηλικία μόλις 12 χρονών, η Jane, ενθαρρυμένη και από τον πατέρα της, ξεκίνησε να γράφει ποίηματα και ευθυμογραφικές ιστορίες, κείμενα για τις διασκεδαστικές θεατρικές βραδιές της οικογένειας. Από το 1787 μέχρι και το 1793, η Jane αρχίζει να κλείνει σημαντικά προς το γράψιμο. Μάλιστα, το 1789 γράφει μια σκοτεινή σατυρική κωμωδία, στην οποία έδωσε τον τίτλο «Έρωτας και φιλία». Κατά το 1793 γράφει επίσης μια επιστολική νουβέλα, την Lady Susan, βιβλίο που δεν εκδόθηκε όσο αυτή ήταν εν ζωή. Στην πορεία γράφει ακόμα μια σατυρική βιογραφία της βασίλισσας Ελισάβετ, την οποία ονόμασε The History of England. Στο συγκεκριμένο της εγχείρημα βοήθησε και η Κασάνδρα, η οποία την εικονογράφησε. Όλα αυτά τα κείμενα, οι σημειώσεις, τα θεατρικά έργα και τα παραπάνω βιβλία συγκεντρώθηκαν αργότερα σε 3 τόμους με τις πρώιμες δουλειές της υπό τον τίτλο Juvenilia. Ο πρώτος τόμος βρίσκεται σήμερα στην βιβλιοθήκη Bodleian και οι άλλοι 2 στο Βρετανικό Μουσείο. Μετά το 1793, η Jane αρχίζει να ασχολείται πιο εντατικά με τη συγγραφή και είναι εκείνη η περίοδος που ξεκινάει να γράφει ένα ακόμα βιβλίο, στο οποίο έδωσε τον τίτλο Susan. Υπάρχει τάση λόγω της ονομασίας του να τον μπερδεύει ο κόσμος με τη Lady Susan, αλλά δεν είναι το ίδιο μυθιστόρημα, καθώς η Jane χρόνια αργότερα αλλάζει τον τίτλο του. Δεν τελειώνει το έργο αυτό εκείνη τη χρονιά, παρά το αφήνει στην άκρη και ξεκινάει να γράφει ένα καινούριο κατά το 1795, βιβλίο που του έδωσε τον τίτλο Έλινορ και Μαριάν. Και αυτό ήταν γραμμένο σε επιστολική μορφή, αλλά η Jane μετέπειτα αποφασίζει να του αλλάξει τον τίτλο και τη μορφή του. Γενικά, από ό,τι θα δούμε, η Jane δεν ολοκληρώνει τα βιβλία της αμέσως. Έγραφε κάποια προσχέδια, τα επεξεργαζόταν κατά καιρούς και τα άφηνε πάλι στην άκρη, ξεκινώντας κάτι άλλο. Οπότε θα λέγαμε ότι τα έργα της μεγάλωσαν και ορίμασαν μαζί της. Το 1796 τώρα την βρίσκει να ασχολείται με ένα νέο μυθιστόρημα, στο οποίο έδωσε το όνομα Πρώτες Εντυπώσεις. Εννοείται ότι και σε αυτό θα αλλάξει τον τίτλο χρόνια αργότερα. Τα Χριστούγεννα του 1796 όχι μόνο την βρίσκουν να ασχολείται με αυτό που αγαπάει, αλλά της φέρνουν και μία αναπάντεχη γνωριμία. Θα ήταν τότε, περίπου στα 21 της, που η Jane θα γνώριζε τον έρωτα. Στις γιορτές γνωρίζει τον Τόμ Λεφρόι, έναν νεαρό Ιρλανδό που είχε έρθει για διακοπές σε κάτι συγγενείς του. Μπορούμε μόνο να φανταστούμε τον ενθουσιασμό και των δύο, βόλτες στα μονοπάτια, χοροί, συζητήσεις και ένας έρωτας να αιωρείται στον χειμωνιάτικο ουρανό. Από γράμματα που έστελνε στην Κασάνδρα, καταλαβαίνουμε ότι η Jane όντως είχε αναπτύξει συναισθήματα γι' αυτόν και νόμιζε ότι ο Τόμ θα προχωρούσε σε μια πρόταση γάμου.
Ταυτόχρονα όμως φοβόταν ότι όλο αυτό θα τελείωνε. Πράγμα που έγινε γιατί καμία από τις δύο οικογένειες δεν είχε περιουσία, πλούτο. Ο Τόμ μάλιστα, για να τελειώσει τις σπουδές του, στηριζόταν στην οικονομική βοήθεια ενός θείου του. Ήταν αδιανόητο λοιπόν για τις δύο οικογένειες να προχωρήσουν σε γάμο οι δύο νεαροί. Ο πόνος της, η πίκρα, η θλίψη που ένιωθε, εκείνη θα την έκανε να αφοσιωθεί σε αυτό που της έδινε τη μεγαλύτερη χαρά, την συγγραφή. Συνεχίζει να ασχολείται με το βιβλίο που είχε ξεκινήσει πριν ακόμα το γνωρίσει. Το μυθιστόρημα αυτό ενθουσίασε τον πατέρα της τόσο που αποφάσισε το Νοέμβριο του 1797 να στείλει το χειρόγραφο σε έναν Λονδρέο βιβλιοπόλη, τον Τόμας Καντέλ, και να το προτείνει προς δημοσίευση. Δυστυχώς όμως, εκείνος δεν άνοιξε καν το δέμα και το επέστρεψε μέσω ταχυδρομείου. Δεν ξέρουμε φυσικά αν η Τζέιν γνώριζε την προσπάθεια του πατέρα της να τη βοηθήσει στην καριέρα της, αλλά είμαι σίγουρη ότι αν το γνώριζε, θα ήταν πολύ ευγνώμων και η κίνηση αυτή θα την συγκινούσε. Ο καιρός περνάει και δεν έχουμε πολλές πληροφορίες στο τι γίνεται. Δυστυχώς η ζωή της αποτελεί ένα μυστήριο. Έχουμε μόνο αποσπασματικές πληροφορίες. Και κάπως έτσι, σε ένα πλέγμα μυστηρίου θα λέγαμε, φτάνουμε το 1800, όπου ο πατέρας της αποφασίζει να παραδώσει το πρεσβυτέριο σε έναν από τους γιους του, ο οποίος είχε μόλις χειροτονηθεί. Και όχι μόνο αυτό, αλλά μέχρι την άνοιξη του 801, παίρνει την οικογένειά του και μετακομίζουν στο Μπαθ. Οι αλλαγές είναι απανωτές και όχι ευχάριστες. Στα 25 της, εκείνη καλείται να μάθει να ζει μακριά από το μέρος που τόσο αγαπούσε και την ήσυχη ζωή της επαρχίας. Η Τζέιν μισούσε την πολύβοη Λουτρόπολη και φαίνεται ότι η ψυχολογία της επηρεάστηκε σημαντικά. Όσο και αν οι γονείς της προσπαθούσαν να την σιερούν σε χορούς και κοινωνικές εκδηλώσεις με την ελπίδα μιας καλής γνωριμίας και ενός πλούσιου γάμου, εκείνη αντιστεκόταν στεναρά. Προτιμούσε να κάθεται σπίτι και να μελετά στο πιάνο της ή να χάνεται σε μοναχικούς περιπάτους στους δρόμους του Μπαθ. Ένα χρόνο αργότερα όμως, δηλαδή το 1802, η ζωή της παίρνει σημαντική τροπή, καθώς η Τζέιν δέχεται και την μοναδική πρόταση γάμου που θα δεχόταν ποτέ στη ζωή της. Ένας οικογενειακός φίλος, ο Χάρις Μπικ-Βίδερ, 6 χρόνια νεότερος της, εύπορος, με κοινή εμφάνιση και ελαφρώς χυδαία συμπεριφορά, ζήτησε το χέρι της. Η Τζέιν τον γνώριζε από τότε που ήταν παιδιά. Δέχτηκε την πρόταση, αναγνωρίζοντας πως ο γάμος με έναν πλούσιο άντρα θα της προσφέρε πολλά πρακτικά πλεονεκτήματα. Στο εξής, δεν θα τη βάραιναν πια οι αγωνίες της επιβίωσης. Θα μπορούσε να προσφέρει στους γονείς της ήσυχα γεράματα, στην αδελφή της ένα σπίτι και ενίσχυση στα αδέλφια της. Ωστόσο, το επόμενο πρωί μετάνιωσε και απέσυρε τη συγκατάθεσή της, χωρίς να δώσει καμία εξήγηση. Γράφτηκε πως ίσως να προτίμησε την ήσυχη ζωή στο πλευρό της αδελφής της, αντί για τις υποχρεώσεις της συζύγου και της μητέρας. Αλλά η αλήθεια ίσως να κρύβεται σε μια επιστολή της Jane προς μια μικρά ανεψιά της, την Fanny Knight, που της είχε γράψει ζητώντας επίσης τη συμβουλή της ως προς το αν έπρεπε ή όχι να δεχτεί μια πρόταση γάμου. Η Jane της απάντησε: «Οτιδήποτε άλλο είναι προτιμότερο και πιο ανεκτό από το να παντρευτείς έναν άντρα χωρίς αγάπη». Από αυτήν την απάντηση καταλαβαίνουμε ότι ίσως και να σκεφτόταν ακόμα τον Τόμ Λεφρόι ή ίσως απλά περίμενε την αγάπη. Εκτός όμως από αυτήν την φευγαλαία ματιά στην προσωπική της ζωή, μας είναι άγνωστο γενικά αν η Τζέιν συνέχισε να ασχολείται με την συγγραφή στα χρόνια που έζησε στο Μπαθ. Το μόνο που γνωρίζουμε είναι ότι κατά το 1803 ξεκίνησε να ασχολείται με ένα μυθιστόρημα που δεν το τελείωσε ποτέ και αργότερα του δόθηκε ο τίτλος «Οι Watsons». Έχουν διατυπωθεί πολλά επιχειρήματα σχετικά με το γιατί δεν το ολοκλήρωσε και άλλοι συγγραφείς από τότε επιχείρησαν να το κάνουν. Μια συνέχεια από την ανεψιά της δημοσιεύτηκε το 1850, ενώ το ίδιο το χειρόγραφο δημοσιεύτηκε το 1871. Την ίδια χρονιά όμως σημαίνει και ένα πολύ σημαντικό γεγονός στη ζωή της. Ο αδελφός της, ο Χένρι, αποφασίζει να αναλάβει τον ρόλο του λογοτεχνικού της πράκτορα και πουλάει τα πνευματικά δικαιώματα της Σούζαν στον Μπέντζαμιν Κρόσμπι με την υπόσχεση ότι αυτός θα αναλάμβανε την έκδοση του βιβλίου. Πράγμα που όμως δεν έκανε. Το συγκεκριμένο μυθιστόρημα το ολοκλήρωσε η Τζέιν περίπου το 1799.
Τα νερά στη ζωή της θα ταράσσονταν ξανά από ένα πολύ δυστυχές γεγονός. Τον θάνατο του πατέρα της, τον Ιανουάριο του 1805. Ήταν κάτι που η οικογένεια δεν περίμενε. Είμαι σίγουρη ότι ο πόνος της ήταν μεγάλος και δύσκολος για να τον διαχειριστούν και οι τρεις γυναίκες. Δυστυχώς για αυτές, η θλίψη δεν ήταν το μόνο ζήτημα που έπρεπε να έρθουν αντιμέτωπες με. Οι οικονομικές δυσκολίες τους χτύπησαν την πόρτα, καθώς δεν είχαν κανένα έσοδο και βρισκόντουσαν πια στον αέρα. Ευτυχώς για αυτές, τα αδέρφια της Jane τις βοήθησαν οικονομικά. Και όχι μόνο. Ο Χένρι τις πήρε στο σπίτι του στο Southampton, όπου και θα έμεναν για λίγο καιρό. Το 1809, μια χρονιά ορόσημη για την καριέρα της, συμβαίνει κάτι πολύ ευχάριστο. Ο James τους παραχωρεί μια εξοχική κατοικία που είχε στο Chawton του Hampshire. Για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια, η Jane είναι ήρεμη και πανευτυχής παρά τις οικονομικές τους δυσκολίες. Το Chawton θα γινόταν το καταφύγιό της, η έμπνευσή της και η τελευταία της κατοικία. Εκεί η Jane έδωσε την τελική μορφή στα βιβλία της και είναι εκεί που βρήκε τον εαυτό της. Και όχι μόνο αυτό, αλλά πλέον αποφασισμένη να κυνηγήσει το όνειρό της, έστειλε στον Crosby ένα γράμμα στο οποίο απαιτούσε να της δώσει πίσω τα πνευματικά δικαιώματα για τη Susan, εφόσον αυτός δεν προχωρούσε στην έκδοσή της. Αυτός όμως της ζήτησε τις 10 λίρες που τους είχε δώσει. Επειδή όμως η οικονομική τους κατάσταση δεν ήταν καλή, έπρεπε να παρατήσει προς το παρόν την προσπάθειά της αυτή. Αλλά μόνο προς το παρόν. Το δυστυχές στη δική της πορεία είναι ότι τα έργα της, ενώ σήμερα είναι πολύ αγαπητά, τότε δεν της προσέφεραν ούτε τα χρήματα, αλλά ούτε και την δόξα που της έπρεπε. Αυτό όμως δεν τη σταμάτησε. Την έκανε πιο δυνατή. Λέγεται ότι η Jane είχε μια δική της γωνία στο σαλόνι του σπιτιού. Εκεί καθόταν και έγραφε σε χαρτάκια, σε ένα στρογγυλό τραπεζάκι, δίπλα στο παράθυρο. Φαντάζομαι ότι στεκόταν εκεί για να βλέπει καλύτερα και να ονειρεύεται τον κόσμο της. Επειδή όμως κανένας άλλος εκτός από την οικογένειά της δεν γνώριζε την ενασχόλησή της αυτή, είχε απαγορεύσει στους δικούς της να λαδώσουν την πόρτα του σαλονιού, καθώς το τρίξιμό της έδινε τον χρόνο να κρύψει τα γραπτά της και όταν κάποιος τη ρωτούσε, έλεγε ότι έγραφε γράμματα στα αδέρφια της. Φημολογείται επίσης ότι όταν αργότερα δημοσιεύτηκαν τα βιβλία της, ανώνυμα φυσικά, της άρεσε να διαβάζει αποσπάσματά τους σε λογοτεχνικές βραδιές και κοκκίνιζε όταν κάποιος τα επενούσε. Θα λέγαμε ότι ζούσε το όνειρό της στα κρυφά. Μιλώντας για την έκδοσή τους, είχε έρθει η ώρα για τα βιβλία της να δοθούν στον κόσμο. Το 1811, όταν η Jane ήταν 34, ο Χένρι δίνει για έκδοση στον Λονδρέζο εκδότη Τόμας Έγκερτον το βιβλίο «Λογική και Ευαισθησία», το οποίο στα αρχικά της στάδια η Jane το είχε ονομάσει «Ελινόρ και Μαριάννη». Το βιβλίο εκδίδεται τον Οκτώβριο του 1811 με το ψευδώνυμο «Μια κυρία». Η οικονομική επιτυχία για την οικογένεια ήταν μεγάλη και η πρώτη έκδοση εξαντλείται εντελώς μέχρι το τέλος του 2013. Βλέποντας το ταλέντο της, ο Έγκερτον αναλαμβάνει την έκδοση του δεύτερου βιβλίου της, το «Περηφάνεια και Προκατάληψη», που η Jane το 1796 του είχε δώσει τον τίτλο «Πρώτες εντυπώσεις». Το βιβλίο εκδίδεται τον Ιανουάριο του 1813. Ο Έγκερτον αυτή τη φορά αφιερώνει περισσότερο χρόνο και χρήμα στο marketing και το μυθιστόρημα φυσικά είχε μεγάλη εμπορική επιτυχία. Οπότε και γίνεται επανεκτύπωση του μέσα στην ίδια χρονιά. Όχι μόνο αυτό, αλλά αγαπήθηκε από τους αναγνώστες και τους κριτικούς της εποχής. Μπορούμε μόνο να φανταστούμε την χαρά της Jane που έβλεπε τα έργα της επιτέλους να εκδίδονται και το όνειρό της έπαιρνε μορφή. Μέσα σε αυτήν την συγγραφική τρέλα, η Jane ολοκληρώνει και το τρίτο της βιβλίο, το Mansfield Park, το οποίο δίνεται προς έκδοση το 1814 και ενώ εμπορικά πήγε καλά, οι κριτικοί δεν είχαν την ίδια γνώμη δυστυχώς. Οπότε και ο Έγκερτον αρνείται να προχωρήσει στην επανεκτύπωσή του. Και είναι τότε που η Jane αποφασίζει να βρει ένα καινούριο σπίτι για τα έργα της. Αρχίζει να συνεργάζεται με έναν πιο γνωστό εκδότη του Λονδίνου, τον John Murray. Αυτός ουσιαστικά θα ήταν και ο τελευταίος εκδότης που θα συνεργαζόταν με την Jane.
Ο Μάρι της πρόσφερε 10% επί των πωλήσεων και συμφώνησε στην επανέκδοση του τρίτου της βιβλίου. Οπότε και το 814 η Τζέιν του δίνει το τέταρτο βιβλίο της, την Έμα. Και ενώ η Έμα σήμερα είναι ένα από τα αγαπημένα έργα της, τότε δεν είχε την ίδια απήχηση. Δυστυχώς, ούτε το Mansfield Park πάει όπως εκείνη περίμενε. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι τα κέρδη της αναιρούνται. Αυτό όμως δεν την πτωεί και το 816 συνεχίζει αφοσιωμένη στην ολοκλήρωση του πέμπτου της βιβλίου, την Πυθό. Τίτλο που, όπως ξέρουμε, έδωσε ο αδελφός της ο Χένρι μετά το θάνατό της, αφού η Τζέιν αρχικά το είχε ονομάσει η Έλιοτ. Την ίδια περίοδο, ο Χένρι καταφέρει να πάρει πίσω τα δικαιώματα για τη Σούζαν έναντι του αντίτιμου των 10 λιρών. Το ίδιο ποσό δηλαδή που του είχε δώσει ο Κρόσμπι χρόνια πριν. Είναι βέβαιο ότι αυτό ήταν ένα μεγάλο δώρο για την Τζέιν, γιατί ήταν το πρώτο της παιδί. Μετά από αυτό, αποφασίζει να του δώσει νέο όνομα. Το όνομασε το Αβαΐο του Νόρθαγκερ. Το Αβαΐο του Νόρθαγκερ δημοσιεύτηκε τον Δεκέμβριο του 1817 μαζί με την Πυθό. Ο Χένρι συμπεριέλαβε στην έκδοση ένα βιογραφικό σημείωμα της Τζέιν, στο οποίο η ταυτότητά της αποκαλύπτεται για πρώτη φορά. Καθώς όλα τα προηγούμενα μυθιστορήματά της, όπως είπαμε, είχαν κυκλοφορήσει ανώνυμα. Η υγεία της Τζέιν αρχίζει να κλονίζεται. Εξασθενεί, ζαλίζεται και έχει αφόρητους πόνους. Σε τέτοιο σημείο που δεν μπορούσε να κρατήσει την πένα και ξεκίνησε να γράφει με μολύβι. Μέσα στους πόνους της, εκείνη καταφέρνει να ολοκληρώσει 12 κεφάλαια από ακόμα ένα βιβλίο που ξεκίνησε να το γράφει τον Ιανουάριο του 2017. Έργο που το δόθηκε ο τίτλος Σάντιντον. Επειδή όμως, όπως είπαμε, χειροτέρευε, αναγκάστηκε να το παρατήσει το Μάρτιο του 2017. Μη γνωρίζοντας, φαντάζομαι ότι αυτή ήταν και η τελευταία φορά που έγραφε. Ίσως όμως να είχε καταλάβει ότι το τέλος ερχόταν χρόνια πριν, γιατί λέγεται ότι μετά το 2013 άρχισαν τα θέματα υγείας της. Μπορεί γι' αυτό να έγραφε και με τόση ένταση και πάθος. Είναι κάτι που όμως δεν θα μάθουμε ποτέ. Η Τζέιν το Μάιο του 2017 μετακομίζει με την αδερφή της στο Winchester. Ο γιατρός ήθελε να την έχει κοντά για να την παρακολουθεί. Δυστυχώς όμως για την Τζέιν το τέλος της θα έφτανε λίγες εβδομάδες αργότερα, τον Ιούλιο στις 17 του μήνα. Μαύρη ημερομηνία τους δικούς της, αλλά η ψυχή της πέταξε μακριά από τους αφόρητους πόνους που την ταλαιπωρούσαν και τα βιβλία της έμειναν ορφανά. Είμαστε σίγουροι όμως ότι τα αδέλφια της, παρά την θλίψη τους, ήξεραν ότι η Τζέιν θα ζούσε μέσα από τα μυθιστορήματά της, τα οποία, εάν και σταμάτησαν να εκδίδονται το 18, το 32 βρήκαν καινούργιο προστάτη. Ο Ρίτσαρντ Μπέντλι αγόρασε τα πνευματικά δικαιώματα των βιβλίων της από την Κασάνδρα και τον Χένρι και αργότερα, το 33, προχώρησε στην επανέκδοση των βιβλίων της σε μια σειρά που αποτελούνταν από 5 εικονογραφημένους τόμους που τους δόθηκε ο τίτλος Standard Novel Sets. Και από τότε και μέχρι σήμερα δεν έχει σταματήσει η επανεκτύπωσή τους. Γιατί πολύ απλά ο κόσμος αναγνώρισε την διαχρονικότητα των ιστοριών της και τα αγάπησε. Είναι λυπηρό που εκείνη έφυγε νωρίς, χωρίς να αναγνωριστεί, αλλά ο θρύλος της συνεχίζεται εδώ και 2 αιώνες ασταμάτητος, δημιουργώντας μια λεγεώνα θαυμαστών που καταβροχθίζουν κάθε λέξη της. Η φήμη της και η επιρροή της στον κόσμο είναι τόσο μεγάλη, που πλήθος κόσμου κάθε χρόνο σπέβδει να επισκεφτεί το σπίτι της στο Τσότον. Να δει που ζούσε εκείνη, που ονειρευόταν, που έγραφε, που περνούσε τον χρόνο της και να αγγίξουν για λίγο τον κόσμο της Τζέιν. Η αγάπη του κόσμου είναι τέτοια που προς τιμήν της έχει φτιαχτεί και ένα βρούτζινο άγαλμα το οποίο βρίσκεται στο Portsmouth, έξω από το Μουσείο Giles. Το Portsmouth ήταν ένα μέρος που η Τζέιν επισκεπτόταν συχνά, γιατί εκεί βρισκόταν ο αδερφός της, ο James και ο Charles, καθώς υπηρετούσαν το βασιλικό στρατό. Θα λέγαμε ότι το άγαλμά της εκεί έχει μια συναισθηματική αξία. Σίγουρα κάτι που δεν φανταζόταν η Τζέιν είναι ότι το πρόσωπό της θα έφτανε να κοσμεί το χαρτονόμισμα των 10 λιρών στην Αγγλία. Το πρόσωπό της δίπλα στη φωτογραφία της βασίλισσας. Να πω εδώ όμως ότι δεν γνωρίζουμε πώς έμοιαζε η Τζέιν. Το σκίτσο της φτιάχτηκε μέσα από περιγραφές που βρέθηκαν σε γράμματα της οικογένειας. Η ζωή της γιορτάζεται κάθε χρόνο στο Παθ στις αρχές του φθινοπόρου. Διοργανώνεται ένα φεστιβάλ στο οποίο χορεύουν χορούς της βικτοριανής εποχής.
και ντύνονται με τις ενδυμασίες της τότε εποχής. Είναι μια γιορτή στην οποία άνθρωποι από όλο τον κόσμο μπορούν να μοιραστούν το θαυμασμό τους για εκείνη. Φέτος μάλιστα, επειδή κλείνουν 250 χρόνια από το θάνατό της, οι εκδηλώσεις θα είναι μεγαλύτερες και θα ξεπεράσουν τα σύνορα του Μπαθ. Όποιος μπορέσει να παρευρεθεί σε αυτό το φεστιβάλ θα είναι πολύ τυχερός. Και επειδή μιλάω πολλή ώρα, ήρθε η ώρα του επιλόγου. Θα κλείσω λέγοντας πως όσες φορές και να διαβάσω το περηφάνεια και προκατάληψη, βρίσκω κάτι καινούριο, αλλά και πάντα κάτι πολύ γνώριμο. Κάθε φορά που επισκέπτομαι αυτό το έργο, δεν πάω να σκέφτομαι πως εκείνη βρίσκεται σε αυτές τις σελίδες και περπατάει στα τοπία που περιγράφει. Η Τζέιν θα μπορούσε να είναι κάλλιστα η Ελίζαμπεθ από το βιβλίο της. Γιατί η Τζέιν ήταν ξεροκέφαλη, έξυπνη, επίμονη, δυναμική, ανεξάρτητη αλλά και ρομαντική. Μια ψυχή που έψαχνε την αγάπη και αν και δεν την βρήκε, την έδωσε στους χαρακτήρες της. Και όπως η ίδια έχει πει, όλοι είμαστε ηλίθιοι στον έρωτα. Και με αυτό θα κλείσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μου. Ελπίζω να περάσατε ευχάριστα τον χρόνο σας, να μάθατε κάτι καινούριο και να θέλετε να επιστρέψετε. Εγώ θα είμαι εδώ την μεθεπόμενη εβδομάδα με την πρωταγωνίστρια του δεύτερου επεισοδίου. Σας εύχομαι μια υπέροχη ημέρα.